Δεν μπόρεσε ο Μπιτσάκος. Νατσιόπουλος πήρε μερικά μέτρα, η μπαλιά offside, δεν υπάρχει συνέχεια. Ο Φιγκερόα υποδείχθηκε σε θέση offside. Στην κόψη του Ξηραφιού, ίσως και να καλυπτόταν από τον Μπάρμπα όταν έφυγε η μπάλα. Είναι το 10ο λεπτό. Φιγκερόα πέρασε πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Πρώτη τελική προσπάθεια. Είναι μπαλιά για τον Φιγκερόα, βγήκε ο Μπάρμπας, υπάρχει χέρι, για να δούμε, ήταν χέρι, η μπάλα βρήκε στον αγκώνα του Μπάρμπα σίγουρα, δεν το... Και εδώ είναι το χέρι, είναι απλωμένο, χρησιμοποιείται τώρα, το θέμα είναι αν είναι κοντινή απόσταση και είναι ακούσιο κτλ. Πήγε ο Αναστασίου να κλέψει, φάουλ, σφυρίζει ο Γρατσάνης στον Αναστασίου. Ο Αναστασίου διαμαρτύρεται ότι δεν έχει κάνει φάουλ. Ο Γρατσάνης πήρε την απόφαση και τώρα οι διαμαρτυρίες έντονες από πλευράς γηπεδούχων. Έφτασε ο Βαγγελόπουλος προς το ρίζο. Αυτή είναι η φάση, για να δούμε τώρα. Εδώ την κλέβει κανονικά, μετά πρέπει να έχει κάνει επαφή κάτω προσπαθώντας να ξεφύγει. Αλλά την έκλεψε κανονικά την μπάλα. Φταίει ο Ρίζος εδώ. Στους παίκτες του να κρατήσουν. Λοιπόν, δείτε τη φάση αυτή την αμφισβητούμενη. Καταρχήν κλέβει κανονικά. Εδώ, αν βρίσκει το χέρι του τερματοφύλακα κάτω, μπορεί να μην έχουν καν επαφή. Είναι πάρα πολύ δύσκολη φάση. Ο Γρατσάνης αποφάσισε ότι υπάρχει επιθετικό φάουλ του Αναστασίου, που επαναλαμβάνω ότι έκλεψε καθαρά την μπάλα.